Καλησπέρα σε όλους, Πύρος από Game Texters εδώ. Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε ένα PC build του οποίου η τιμή ανέρχεται στα 600€. Είναι αυτό εδώ πέρα όπως βλέπετε. Πριν πάμε στη συναρμολόγηση, θέλω να σου πω κάποια πράγματα. Αρχικά, αυτή τη στιγμή είναι ίσως η χειρότερη περίοδος για να αγοράσεις υπολογιστή. Οι τιμές έχουν πάει στο Θεό και δεν θα βρεις διαθεσιμότητα, ειδικά σε κάρτες γραφικών. Η κάρτα γραφικών που έχουμε εδώ πέρα, η RX 550 XT, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πουθενά και αν τη βρεις θα τη βρεις με τιμή 150€ πάνω από όσο κόστιζε. Εμείς την αγοράσαμε στα 200, γι' αυτό το PC έχει φτάσει στα 600. Υπό φυσιολογικές συνθήκες δεν θα αγοράζαμε τη συγκεκριμένη κάρτα, θα αγοράζαμε κάποια 1660. Δεν βρήκαμε κάτι σε διαθεσιμότητα, οπότε πήραμε αυτή. Λοιπόν, το συγκεκριμένο PC build θα είναι πιο cinematic και θα σας δείχνω ένα-ένα τα κομμάτια και θα σας εξηγώ κάποια πράγματα στη συνέχεια. Μου το ζητήσετε αυτό για να δείτε πώς στείνεται ένας υπολογιστής πιο απλά. Οπότε, αφού τελείωσαμε την εισαγωγή, πάμε στο βίντεο. Διαλέξαμε τον i3 10100F, μιας και αυτή τη στιγμή ο Ryzen 3 3100 έχει εξελιχθεί από παντού και η τιμή του έχει πάει στο Θεό. Ο i3 έχει 4 πυρήνες και ορθό threads με base clock τα 3,6 GHz και boost clock τα 4,3. Το socket του είναι το 1200, δεν περιλαμβάνει ενσωματωμένα γραφικά, μιας και το F στο τέλος αυτό δηλώνει. Το TDP του είναι στα 65W και έχει κλειστό πολλαπλασιαστή, πράγμα που μας λέει ότι δεν μπορούμε να κάνουμε overclock. Για μνήμη RAM τώρα διαλέξαμε τις γνωστές G-Skill Aegis στα 3000 MHz. Οι συγκεκριμένες, όπως ξέρετε, είναι πιο VFM στην ελληνική αγορά, οπότε δεν έχουμε κανένα λόγο να τις αλλάξουμε. Για μητρική διαλέξαμε μια GB H410 S2H. Η συγκεκριμένη είναι socket 1200, υποστηρίζει τον i3 και κάποιους παραπάνω επεξεργαστές, αλλά δεν θα το πρότεινα μιας και τα VRM της δεν είναι τόσο καλά για να σηκώσουν κάποιον i7. Σε αυτή τη μητρική μπορούμε να τρέξουμε μνήμες ως τα 2666 MHz, μιας και δεν υποστηρίζει παραπάνω ο i3 σε συνδυασμό με το H410 chipset. Αν θέλετε κάτι παραπάνω, πάτε σε Z490, αλλά αυτές ανεβάζουν το budget. Από κουτί διαλέξαμε το πανέμορφο Cougar MX410. Το συγκεκριμένο κουτί έχει tempered glass, έχει τρία προκατεστημένα RGB φανάκια, έχει πάρα πολύ καλό airflow και γενικότερα το cable management μας βοήθησε πάρα πολύ. Είναι ένα πάρα πολύ καλό κουτί σε αυτά τα λεφτά, αν όχι το καλύτερο. Από κάρτα γραφικών έχουμε μια RX 5500 XT της Sapphire, συγκεκριμένα την Pulse υλοποίηση. Αυτή τη στιγμή η 1650 Super δεν υπάρχει πουθενά, οπότε ήταν η μόνη επιλογή που μπορούσαμε να βρούμε. Από SSD έχουμε ένα της PNY στα 120GB και συγκεκριμένα το CS900 και για HDD έχουμε ένα TB Western Digital Blue. Τέλος, για τροφοδοτικό διαλέξαμε ένα Sarkun WPM στα 650W, το οποίο είναι 80 Plus Gold. Το συγκεκριμένο δεν θα το πρότεινα αυτή τη στιγμή, μιας και στα χρήματα που κοστίζει τώρα μπορείς να πάρεις πολύ ποιοτικότερο, όπως το Cooler Master MWE V2. Τώρα ξεκινάμε να σχολιάσουμε τη διαδικασία χτισήματος. Αρχικά ανοίγουμε το κουτί της μητρικής, βγάζουμε από μέσα το backplate και τα SATA καλώδια, τα αφήνουμε στην άκρη και στη συνέχεια βγάζουμε την ίδια τη μητρική. Μετά χρησιμοποιούμε το κουτί της μητρικής ως test bench για να συναρμολογήσουμε το PC μας εκεί πάνω. Βγάζουμε την αντιστατική σακούλα και αφού βάλουμε τη μητρική πάνω στο κουτί, ήρθε να τοποθετήσουμε το CPU. Παίρνουμε τον επεξεργαστή μας, ο Intel Core i3. Στο συγκεκριμένο τα πινάκια είναι πάνω στη μητρική, ο επεξεργαστής δεν έχει κάτι. Λοιπόν, τον βγάζουμε από την προστατευτική συσκευασία. Βλέπουμε πού είναι το βελάκι, ανοίγουμε το bracket και στη συνέχεια, ευθυγραμμίζοντας το βελάκι με το βελάκι που βρίσκεται πάνω στη μητρική, τοποθετούμε τον επεξεργαστή. Όταν γίνει αυτό, κλείνουμε το καπάκι, παίρνουμε το bracket, το κατεβάζουμε και πετάγεται το μαύρο προστατευτικό. Και τώρα έχουμε τελειώσει από το επεξεργαστή. Στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε τις RAM. Βλέπουμε πού είναι η εγκοπή, η πιο μικρή και η πιο μεγάλη, και πάμε στη μητρική, ανοίγουμε το slot και την τοποθετούμε. Την πιέζουμε μέχρι να ακούσουμε το χαρακτηριστικό κλακ. Όταν το ακούσουμε αυτό, επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία και για την επόμενη μνήμη. Και έτσι έχουμε τελειώσει και με τις δύο μνήμες. Τώρα, σειρά έχει το CPU fan. Αρχικά, πάνω από τον επεξεργαστή πρέπει να βάλουμε ένα υλικό που λέγεται θερμοεργόχημη πάστα. Η συγκεκριμένη βοηθάει στην καλύτερη υπαραγωγή της θερμότητας. Οι stock ψύκεδρες έχουν εγκαταστημένη ήδη μόλις τις ανοίξεις. Άμα θέλεις, την αλλάζεις με κάποια. Οπότε μην την ακουμπήσεις από κάτω για να μην έχεις κάποιο θέμα. Στη συνέχεια, τοποθετούμε το CPU fan connector στην ειδική υποδοχή που βρίσκεται συνήθως στο πάνω μέρος της μητρικής. Μετά κάνουμε ένα cable management αν θέλουμε. Στη συνέχεια ανοίγουμε το κουτί, βγάζουμε το μπροστά καπάκι, το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι tempered glass, οπότε πρέπει να το προσέξουμε μη σπάσει. Γενικά είναι έθραυστα αυτά, λίγο απρόσθετα να τους φερθείς και σπάνε. Το αφήνουμε στην άκρη αυτό και συνεχίζουμε. Ανοίγουμε το τροφοδοτικό μας και βλέπουμε ότι είναι semi-modular, δηλαδή δεν έχει όλα τα καλώδια που απαιτούνται πάνω. Μας τα δίνει σε μια συγκεκριμένη βαλιτσούλα, την οποία, παύλα σακουλίτσα, την οποία θα χρησιμοποιήσουμε για να πάρουμε τα καλώδια που θέλουμε. Ωραία, μόλις έχουμε τελειώσει από εδώ, πάμε και ανοίγουμε το πίσω μέρος του κουτιού. Μόλις ανοίξουμε το πίσω μέρος του κουτιού,
βλέπουμε κάποια καλώδια τα οποία υπάρχουν ήδη μέσα. Από αυτά είναι για παράδειγμα το USB 3, το fan controller που έχει το συγκεκριμένο κουτί γιατί έχει προεγκατεστημένα 3 fans, και στη συνέχεια θα πάμε να τοποθετήσουμε το σκληρό δίσκο. Ο σκληρός δίσκος μπαίνει στο case το οποίο βρίσκεται στο κάτω μέρος του κουτιού. Λοιπόν, βγάζουμε την θήκη για τους σκληρούς δίσκους, παίρνουμε τον HDD μας και τον βιδώνουμε πάνω σε αυτή. Αυτό συνήθως απαιτεί 4 βίδες, 2 από κάθε μεριά. Μόλις τελειώσουμε αυτή τη διαδικασία θα χρειαστεί να το επανατοποθετήσουμε πίσω στο κουτί. Λοιπόν, βλέπουμε που μπαίνει, μαζεύουμε λίγο τα καλώδια και είμαστε εντάξει. Στη συνέχεια βάζουμε και το τροφοδοτικό, το οποίο ήδη έχω τοποθετήσει εδώ, αλλά θα σας δείξω μετά πώς το βιδώνουμε. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ, το βάζουμε μέσα και όλα κομπλέ. Τώρα παίρνουμε το τροφοδοτικό μας και εγώ σας συνιστώ να το βάλετε με το φανάκι προς τα κάτω, έτσι ώστε να υπάρχει καλύτερη ροή αέρα. Βάζουμε όσα καλώδια χρειαζόμαστε επιπλέον, στη δικιά μου περίπτωση σύνδεσα ένα παραπάνω SATA. Αυτά για να τα δείτε θα ανοίξετε το manual του τροφοδοτικού σας και θα σας πει πού θα βάλετε τι. Δεν είναι για όλα τα τροφοδοτικά το ίδιο. Κάθε τροφοδοτικό έχει τα ίδια. Ναι, μεν έχουν ομοιότητες, αλλά καλύτερα συμβουλευτείτε το manual. Τώρα παίρνουμε το τροφοδοτικό, το βάζουμε στο κουτί. Και πρέπει συνολικά να βιδώσουμε 4 βίδες. Ευθυγραμμίζουμε τις τρύπες με τις εγκοπές του κουτιού και στη συνέχεια παίρνουμε το κατσαβίδι, βλέπουμε πού είναι οι βίδες, εδώ ενοχλεί το κεφάλι μου βέβαια. Και ξεκινάμε. Λοιπόν, βλέπουμε 4 τρύπες για βίδες. Παίρνουμε μία βίδα και ξεκινάμε να τις βιδώνουμε. Αυτή η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή, γενικά δεν απαιτεί ιδιαίτερες ικανότητες. Στη συνέχεια τοποθετούμε το backplate. Το backplate μπαίνει ανάμεσα από το κουτί και τη μητρική, ώστε να μην την αφήνουμε εκτεθειμένη. Συνήθως η μεριά με την κάρτα ήχου πάει προς τα κάτω και επίσης 2 θύρες πάνε στην πάνω μεριά. Αυτό είναι ανάλογα βέβαια και τη μητρική που έχετε και το είδος του κουτιού που έχετε. Λοιπόν, ωραία, αφού το τοποθετήσουμε θα κάνει και αυτό ένα κλακ. Στη συνέχεια είναι έτοιμο. Τώρα παίρνουμε τη μητρική και την τοποθετούμε στο κουτί. Εδώ πρέπει να έχουμε ήδη περάσει το καλώδιο του CPU αν θέλουμε να κάνουμε καλό cable management από τις αντίστοιχες τρύπες που έχει το κουτί. Δεν έχουν όλα κουτιά τρύπες, οπότε αν δεν έχει, μήπως σας παρεξενεύει αυτό, προσπαθήστε να κάνετε το καλύτερο cable management που μπορείτε. Στη συνέχεια βιδώνουμε όλες τις βίδες. Μετά παίρνουμε το 8 για την τροφοδοσία του CPU και το τοποθετούμε. Το ίδιο κάνουμε με το 23 για την τροφοδοσία της μητρικής. Ωραία, αφού το τοποθετήσουμε, το PC μας μοιάζει κάπως έτσι. Στη συνέχεια κάνουμε ένα cable management ώστε να μην έχουμε αυτό το χαμό από πίσω. Συνδέουμε και τον SSD με την ίδια διαδικασία που συνδέσαμε τον σκληρό δίσκο και εδώ πέρα τους δίνουμε τροφοδοσία μέσω SATA και τα συνδέουμε στη μητρική με τα μαύρα αυτά καλώδια που βλέπετε, τα SATA. Και συνέχεια συνεχίζω το cable management σε fast motion. Αφού το τελειώσουμε, κουμπώνουμε και το SATA καλώδιο από τον SSD πάνω στη μητρική και είμαστε μια χαρά από αυτό. Οι περισσότερες μητρικές, οι απλές, έχουν 4 θύρες για SATA, μπορεί να βρεις και με 6 και με 8 ανάλογα σε τι κατηγορία μητρικής θα πας. Στη συνέχεια βγάζουμε τα brackets από το PCI slot και τοποθετούμε την κάρτα γραφικών. Απλά την τοποθετείς και είσαι έτοιμος. Στη συνέχεια παίρνεις μια βίδα και την βιδώνεις στη θέση της ώστε να μην πέσει και να είναι ασφαλισμένη. Πολλά κουτιά έχουν και ένα backplate εκεί, το βάζουμε. Και μετά δίνουμε και την τροφοδοσία στην κάρτα γραφικών αν αυτή απαιτεί. Το τελικό build είναι αυτό, οπότε είμαστε έτοιμοι. Και εδώ πέρα έχουμε τελειώσει το PC build των 600 ευρώ. Να το πάρεις? Όχι, μην το πάρεις. Αν βιάζεσαι για υπολογιστή, τότε ναι, ψάξε να βρεις τις καλύτερες επιλογές. Αυτή τη στιγμή η αγορά είναι χάλια, οπότε δεν σε φέρει να πάρεις τον ίδιο υπολογιστή. Αν παρόλα αυτά θες να πάρεις κάτι παρόμοιο, σίγουρα κρατάς RAM, CPU και MOBO, μιας και είναι ίσως η πιο VFM επιλογή αυτή τη στιγμή. Και αλλάζει σίγουρα το τροφοδοτικό με κάποιο Cooler Master MWE στα 500-550W. Το V2 κυκλοφορούν αρκετά τέλος πάντων της Cooler Master και δεν είναι όλα το ίδιο καλά. Τώρα για κάρτα γραφικών μπορείς να κοιτάξεις ή για κάποια μεταχειρισμένη ή για την GTX 1650 Super αν τη βρεις σε καλή τιμή. Πάντως η RX 5500 XT θα παίξει τα παιχνιδάκια που θέλουμε, Fortnite, Warzone, GTA, CSGO και όλα αυτά θα τα παίξει μια χαρά και δεν θα έχεις κανένα θέμα. Αυτά, αν σου άρεσε το PC Build, κάνε ένα like, κάνε subscribe για να ενημερώσεις και γράψε ένα comment κάτω για να πεις τη γνώμη σου. Θες να βελτιώσω κάτι ή θες να αλλάξω κάτι? Αυτά. Ένα share θα βοηθούσε αρκετά. Ήμουν ο Σπύρος από το κανάλι Game Texters και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.